το τείχο που με ηλεκτρισμό και μαλακίες που θέλει να πούμε, κατάλαβες. Πάρ' tools. Από μάκι. Τρόλαρα. Είναι στην πλευρά μου. Τρολάρω πολύ ώρα. Α, τρόπαλε. Ου! Δεν ξέρω αν έρθει. Κατεβαίνει από τις σκάλες. Πάω να πάρω το σφυρί, ακούς. Μπορεί να έρθει. Ου! Πού είναι. Ου! Upstairs. Ου! Βρήκες το κλειδί. Το βρήκα, έρχομαι κοντινή είναι πίσω μου. Κοντινή είναι πίσω μου. Κοντινή. Ένα 6.